Εδεσιμότατε, κύριε Αντιπρόεδρε του ΕΚΑΒ, κύριοι εκπρόσωποι των φορέων, κυρίες και κύριοι. Θα ήθελα να συγχαρώ το Σωματείο του ΕΚΑΒ για αυτή την πρωτοβουλία, να βρεθούμε σήμερα όλοι μαζί για να αποτίσουμε ένα ελάχιστο φόρο τιμής απέναντι σε δύο ανθρώπους που έχουν βοηθήσει τον συνάνθρωπο, που έχουν σταθεί στην κοινωνία καθημερινά σε όλη τους τη ζωή. Μου έχει δοθεί ευκαιρία να συνεργαστώ και με τον Βαγγέλη και με τον Δημήτρη. Να συνεργαστώ για πολλά χρόνια και πρέπει να πω ότι αυτή η αγάπη για τη δουλειά τους, αυτή η αγάπη για τον συνάνθρωπο, αυτή η αγάπη για το κοινωνικό σύνολο, ίσως λείπει από όλους από εμάς. Και πρέπει να τους έχουμε ως παράδειγμα, για να μπορέσουμε στις δύσκολες αυτές συνθήκες που ζει η κοινωνία μας, να μπορέσουμε όσο μπορούμε από τη δική μας πλευρά να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Πρέπει επίσης να τονίσω ότι έχουμε όλοι μας την υποχρέωση, από όποια θέση αν βρισκόμαστε, να βοηθήσουμε όσο μπορούμε για να μπορεί αυτή η υλικοτεχνική υποδομή, η οποία χρειάζεται απέναντι στο ΕΚΑΒ και απέναντι στους αγώνες που καθημερινά δίνουν όλοι οι εργαζόμενοι, να μπορέσουν να έχουν καλύτερες συνθήκες. Και πρέπει να τονίσουμε ότι παρά το ότι από το 2010 έχουν εγκριθεί 25 ασθενοφόρα για την περιφέρεια Κρήτης, δυστυχώς, αγαπητέ Αντιπρόεδρε, ακόμα είναι σε εξέλιξη ο διαγωνισμός και δεν έχουν πάρθει αυτά τα 25 ασθενοφόρα, γιατί δυστυχώς η γραφειοκρατία αυτή και δεν έχουμε μπορέσει μέχρι σήμερα. Βεβαίως ευθύνες υπάρχουν για να έρθουν στην Κρήτη αυτά τα ασθενοφόρα. Και με την ευκαιρία που βρίσκεται εδώ ένας πατριώτης μας, ο Αντιπρόεδρος, ο κ. Σικελάκης του ΕΚΑΒ, πρέπει να μεταφέρετε στη διοίκηση ότι χρειαζόμαστε και το ανθρώπινο δυναμικό, ούτως ώστε μαζί με την έλευση των ασθενοφόρων να έχουμε ό,τι καλύτερο υπάρχει για την Κρήτη, γιατί το έργο το οποίο επιτελεί το ΕΚΑΒ, και το έχω ζήσει προσωπικά, είναι τεράστιο και χρειάζεται η ενίσχυσή του από όλους μας. Όπως επίσης αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους, σε όλους εσάς, τους εθελοντές που προσφέρετε στην κοινωνία, γιατί σήμερα η κοινωνία μας έχει ανάγκη από όλη αυτή την προσφορά. Και στις δύσκολες στιγμές αυτό είναι που φαίνεται, είναι η αγάπη, η προσφορά προς τον συνάνθρωπο, προς την κοινωνία, προς αυτούς που έχουν ανάγκη. Με αυτές τις σκέψεις ας αποτελέσουν ο Δημήτρης και ο Βαγγέλης ένα φωτεινό φάρο για όλους εμάς, για ό,τι είχαν προσφέρει στην κοινωνία. Ας είναι αιωνία η μνήμη τους. Η κυρία Σικελάκη, Αντιδήμαρχος. Η κυρία Σικελάκη.